αθόρυβος. Το μόνο που ακούς είναι αυτό το πλάτς που κάνει όταν ξεκολλάει από τη μεμβράνη. Μαγικός ήχος. Έλα να το δεις και εσύ από κοντά. Η πρώτη δοκιμή που κάναμε στο Photon P1, στο προηγούμενο βίντεο, πήγε εξαιρετικά. Ο εκτυπωτής απέδειξε ότι όντως τυπώνει κατευθείαν το που θα τον βγάλεις από το κουτί. Μέσα σε 10 λεπτά είσαι έτοιμος να ξεκινήσεις την πρώτη σου εκτύπωση. Έχουμε τυπώσει αρκετά, έχουμε πάρει καλά αποτελέσματα, θα τα δούμε σήμερα όλα αναλυτικά, όπως και τα χαρακτηριστικά του. Πάμε να κάτσουμε και τα λέμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε μερικά γενικά στοιχεία για τον εκτυπωτή, μέχρι να τελειώσει η εκτύπωση και να τον φέρουμε δίπλα μας εδώ για να το δούμε πιο αναλυτικά. Ο Photon P1 παρουσιάστηκε μέσω του Kickstarter στις αρχές του έτους και μας συστήθηκε ως ένα industrial grade prosumer μοντέλο. Ο όρος prosumer είναι από το professional και το consumer. Σημαίνει ουσιαστικά ένα επαγγελματικό μηχάνημα που απευθύνεται στον μέσο καταναλωτή και στον απαιτητικό χρήστη. Το industrial grade όμως που κολλάει. Στο δικό μου το μυαλό αυτοί οι δύο οι όροι είναι λίγο αντιφατικοί, ουσιαστικά ο ένας εκπληρώνει τον άλλον. Αφού το industrial μηχάνημα σημαίνει ένα πλήρως πιστοποιημένο μηχάνημα, το οποίο απευθύνεται στον επαγγελματία και προορίζεται για παραγωγή. Έχω την αίσθηση και η άποψή μου είναι αυτή, ότι στην περίπτωση του Photon P1 το industrial grade κολλάει στις αναβαθμίσεις που έχουν γίνει στο μηχάνημα και στα προαιρετικά εξαρτήματα που μπορείς να αγοράσεις σαν έξτρα μετά. Για παράδειγμα, παρέχουν μια διάτρητη πλάκα, ένα διάτριτο build plate, με το οποίο υποστηρίζουν ότι το συγκεκριμένο μηχάνημα μπορεί να διαχειριστεί και να εκτυπώσει ρητίνες βιομηχανικού τύπου ή οδοντιατρικές ρητίνες εύκολα, που έχουν μεγάλη πυκνότητα. Το CPS τους είναι αρκετά υψηλό, δηλαδή φτάνει μέχρι και 8.000 CPS, ενώ οι απλοί εκτυπωτές της σειράς φτάνουν μέχρι 2.000 CPS, παραδείγματος χάρη. Ίσως και το σύστημα διπλής εκτύπωσης που παρέχουν, ίσως και αυτό να απευθύνεται σε κάποιους επαγγελματίες, οι οποίοι έχουν την ανάγκη να τυπώνουν ταυτόχρονα σε δύο διαφορετικές ρητίνες, μία πιο σκληρή ας πούμε και μία πιο ελαστική, με διαφορετικά χρώματα. Δεν γνωρίζω που ακριβώς χρησιμεύει αυτό καλά. Το ακούω, αλλά έχω μία ένσταση, γιατί ένας επαγγελματίας που έχει την ανάγκη να τυπώνει σε δύο διαφορετικές ρητίνες ταυτόχρονα, θα μπορούσε να έχει δύο εκτυπωτές και να κάνει τη δουλειά του πιο εύκολα και πιο αξιόπιστα. Δυστυχώς εγώ αυτά τα έξτρα αξεσουάρ δεν τα έχω σήμερα μαζί μου για να τα δοκιμάσουμε και να τα δούμε, οπότε θα εστιάσουμε στον εκτυπωτή από τη δικιά μας τη σκοπιά, που είναι η σκοπιά του απαιτητικού χομπίστα. Λοιπόν, νομίζω ότι η εκτύπωση τελείωσε, πάμε να τον φέρουμε εδώ δίπλα για να τον ξεψαχνίσουμε. Να το εργαλείο. Λοιπόν, τα τελευταία χρόνια έχουν περάσει από τα χέρια μου αρκετοί εκτυπωτές ρητίνης, όμως τον τελευταίο 1-1,5 χρόνο το βασικό μηχάνημα ήταν ο μόνο M7 της Anycubic. Και πρέπει να ομολογήσω ότι σε αυτό το καινούργιο μοντέλο, στο B1, έχουν δείξει ότι πραγματικά έχουν ακούσει την αγορά, έχουν αφογκραστεί τους χρήστες και τις ανάγκες του και έχουν προσθέσει ένα σωρό μικρολεπτομέρειες, οι οποίες όμως, παιδιά, στην καθημερινή χρήση σε γλιτώνουν από πολύ χρόνο, κόπο και εκνευρισμό πολλές φορές. Το πρώτο και καλύτερο είναι το καπάκι, που πλέον είναι ανοιγόμενο, με μεταλλικούς μεντεσέδες, πολύ καλής ποιότητας, στέκεται όπου και να το αφήσεις, δεν πρόκειται να σου πέσει δηλαδή στα χέρια, το βλέπεις, εδώ δεν έχει κλείσει ακόμα, είναι ανοιχτό και δεν πέφτει, το κλείνεις. Βέβαια προσθέτει λίγο όγκο στο μηχάνημα, από την πάνω και πίσω μεριά, οπότε πρέπει να το υπολογίσεις στη θέση που θα το βάλεις στο γραφείο σου ή στο δωμάτιό σου. Αν δεν έχεις χώρο, πάντως βρες, γιατί είναι πολύ βολικό. Δεν καταλήγεις να έχεις ένα καπάκι στα χέρια και να μην ξέρεις πού να το αφήσεις και συνήθως να καταλήγεις στο πάτωμα. Έτσι. Αν τώρα πάλι δεν έχεις χώρο, μπορείς να ξεβιδώσεις τις 4 αλενόβιδες που υπάρχουν δεξιά και αριστερά στο καπάκι και να το χρησιμοποιήσεις με τον παλιό κλασικό τρόπο. Πάμε να δούμε το build plate, το οποίο πλέον είναι από ατσάλι και όχι από αλουμίνιο που ήταν στο προηγούμενο μοντέλο. Έχει πολύ μεγάλη επιπεδότητα,
κάτι το οποίο βοηθάει τις βιομηχανικές ρητίνες να κολλάνε καλύτερα πάνω στο build plate, οπότε, που είναι παχύρευστες, οπότε φαντάσου τι μπορούν να κάνουν με τις ρητίνες που χρησιμοποιούμε εμείς που δεν είναι τόσο παχύρευστες. Από τη χρήση πάντως που του έχω κάνει, πραγματικά κολλάνε με ασφάλεια και ξεκολλάνε για πλάκα οι ρητίνες. Ο τρόπος που μπαίνει και βγαίνει τώρα επίσης είναι πάρα πολύ ωραίος, γιατί γίνεται με αυτό εδώ το κλιπ, το οποίο το βάζεις συνταρωτά, κλείνεις το κλιπ και έχει μπει στη θέση του. Δεν είναι με τη βίδα την παλιά. Το πρόβλημα με τη βίδα δεν ήταν το βίδωσε ξεβίδωσε, ήταν ότι κάθε φορά που το βίδωνες έχανε το level. Ενώ εδώ μπαίνει και κλειδώνει ακριβώς στη θέση που πρέπει. Απλά εδώ να κάνω μια παρατήρηση, στο οποίο θα αναφερθώ και πιο μετά στο βίντεο, και αφορά τον άξονα Z. Επειδή ο άξονα Z πλέον δεν είναι με lead screw, αλλά είναι με ball screw, δεν έχει κάποιο σύστημα κλειδώματος, με αποτέλεσμα όταν πας να κλείσεις το κλιπ χρειάζεται κάποια δύναμη. Αν βάλεις δύναμη με κακό τρόπο θα μετακινήσεις όλη την πλάκα προς τα κάτω, κάτι το οποίο είναι πολύ κακή πρακτική χρήσης. Άρα πάντα βάζουμε κόντρα από κάτω για να κλείσουμε το κλιπ. Το επόμενο εξάρτημα που έχουν κάνει μερικές πολύ ωραίες και πρακτικές αλλαγές είναι το VAT. Πάμε να βάλουμε λίγο τα γάντια, αν και το έχω καθαρίσει, απλά επειδή ασχολούμαστε με ρητίνες καλό είναι να προσέχουμε λίγο παραπάνω. Το πρόβλημα με το προηγούμενο VAT ήταν οι βίδες. Αυτό το βίδωσε ξεβίδωσε, το βάλτο στη θέση του, από πάνω να ψάχνεις να βρίσκεις την τρύπα που είναι η βίδα για να βιδώσει. Ήταν λίγο θέμα και μεταξύ αν ήταν και αν είχε και ρητίνη μέσα το VAT, είχες μπλέξει. Αυτό τώρα εδώ έχει γίνει πολύ πιο απλό, με αυτά τα clips, τσακ και από εδώ, και απελευθερώθηκε, είναι έτοιμο, βγαίνει. Επίσης έχει 4 τρύπες στις γωνίες, οι οποίοι είναι σαν οδηγοί, για να μπορείς να βάλεις το VAT απευθείας μέσα και να πάει στη θέση του. Μπαίνει κατευθείαν. Και αυτός είναι ο τρόπος για να το βάλεις και να το βγάλεις. Είναι πάρα πολύ εύκολος και πάρα πολύ απλός. Και πάρα πολύ πρακτικός. Λοιπόν, είναι θερμαινόμενο. Έχει ένα στοιχείο που τρέχει περιμετρικά στο VAT. Από εδώ, από αυτές εδώ τις υποδοχές, συνδέεται και το διαχειρίζεται το λογισμικό του εκτυπωτή. Είναι αρκετά καλό, δηλαδή εγώ τύπωνα και μου κράταγε σταθερή τη ρητίνη γύρω στους 30-35 βαθμούς. Μαγικό είναι αυτό το χείλος εδώ, το οποίο μπορείς να αφαιρέσεις τη ρητίνη εύκολα χωρίς να χυθεί παντού. Αλλά αυτό που με έχει ενθουσιάσει πραγματικά είναι αυτά εδώ τα 4 ποδαράκια, τα οποία μπαίνουν μέσα στους οδηγούς που είπαμε πριν. Αλλά όμως μπορείς να αφήσεις το VAT πάνω στον πάγκο σου έτσι χύμα, χωρίς να φοβάσαι ότι θα πληγώσεις το FEP, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Επίσης έχουν προσθέσει και 2 υποδοχές εδώ που μπορείς να βάλεις όταν τελειώσει η εκτύπωση το build plate απάνω και να το αφήσεις να στραγγίξει. Πρακτικό και αυτό. Νομίζω ότι αυτές είναι οι μικρολεπτομέρειες που κάνουν το συγκεκριμένο μοντέλο ακόμα πιο εύκολο στη χρήση και σου λύνουν τα χέρια σε πολλά επίπεδα. Τώρα αν ξέχασα και κάτι άλλο, απλά δεν με εντυπωσίασε. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε με αυτές τις μικρές λεπτομέρειες, θα τα βάλω στη θέση του και να πάμε να ασχοληθούμε με τα σημαντικά. Αυτά που παίζουν το μεγαλύτερο ρόλο και κατατάσσουν το συγκεκριμένο μοντέλο εύκολα στην κατηγορία prosumer. Για μένα αυτά τα στοιχεία είναι 3. Το πρώτο είναι ο άξονας Z, το δεύτερο είναι η οθόνη και το οπτικά του και το τρίτο είναι το Printing Intelligence Assistance. Για το τρίτο όμως, επειδή θέλω να πω αρκετά πραγματάκια, θα το αφήσω για το επόμενο βίντεο. Λοιπόν, γι' αυτό πάμε να ασχοληθούμε πρώτα με τον άξονα Z. Όπως και στο προηγούμενο μοντέλο, έχει διπλές γραμμικές ράγες για να είναι σταθερός και να μην παίζει κατά το ανέβασμα δεξιά και αριστερά. Η μεγάλη όμως αλλαγή εδώ έχει γίνει στον κεντρικό άξονα που έχει αντικατασταθεί η απλή κλασική ντίζα, το lead screw που λέμε, με ball screw. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα, γιατί το ball screw έχει αφενός μεγάλη δύναμη, μεγάλη ακρίβεια και σχεδόν μηδενικό τζόγο.
Και γιατί παίζει τόσο μεγάλο ρόλο αυτό, τι σημαίνει πρακτικά για μας? Όταν θα θέλεις να τυπώσεις μια φιγούρα και να πάρεις όλο το ύψος του εκτυπωτή, όπως αυτή εδώ που έχει τελειώσει η εκτύπωση, ο εκτυπωτής έχει ανέβει στο μέγιστο ύψος που μπορεί να πάει και βλέπεις ότι το πόδι της είναι ακόμα βουτυγμένο μέσα στη ρητίνη, δεν θέλεις να αρχίσεις να βλέπεις γραμμές στην εκτύπωση από ένα ύψος και μετά. Αυτό που λέμε τα layer lines. Είναι λίγο κατευριστικό. Θέλεις ένα καθαρό κομμάτι, όπως είναι αυτό εδώ. Και δεν θέλεις κάτι τέτοιο που είναι αυτό, είναι από μια παλιά μου εκτύπωση. Και δεν θέλεις να βλέπεις κάτι τέτοιο στα μοντέλα σου. Γι' αυτό είναι σημαντικό η αναβάθμιση που έχει γίνει στον άξονα Z. Πάμε τώρα σε ένα ακόμα δυνατό κομμάτι αυτού του εκτυπωτή, την οθόνη του και τα οπτικά του. Ίδια οθόνη με τον προηγούμενο, τον M7, 10,1 inches, 14K ανάλυση, μέγεθος πίξελ 16,8x24,8, αλλά η διαφορά είναι εμφανής. Η αναβάθμιση κρύβεται από κάτω, κρύβεται στην πηγή του φωτός. Έχουν βάλει ένα καινούριο ασφαιρικό φακό Fresnel που στέλνει τις ακτίνες UV σχεδόν απόλυτα κάθετα στην οθόνη, με απόκλιση από ό,τι λένε μικρότερη από 2 μοίρες. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Αυτό στην πράξη σημαίνει ότι στους απλούς εκτυπωτές τα αντικείμενα που τυπώνονται στο κέντρο είναι πεντακάθαρα, αλλά όσα τυπώνονται στις γωνίες της πλάκας χάνουν λίγο σε λεπτομέρεια γιατί το φως ανοίγει σαν κόνος. Ενώ με αυτό το σύστημα του P1, είτε τυπώνει στο κέντρο είτε τυπώνει στη τέρμα γωνία, η λεπτομέρεια είναι ίδια. Οι ακμές των μοντέλων βγαίνουν απίστευτα κοφτερές. Και για του λόγου του αληθές, δες κάποιες πλάκες που τύπωσα, γιατί δεν έχει νόημα να τυπώνεις ένα-ένα το αντικείμενο στο κέντρο για να παίρνεις ένα καλό αποτέλεσμα, αφού η ταχύτητα και η γρηγοράδα της εκτύπωσης εξαρτάται από το ύψος και μόνο και όχι από το πόσο μοντέλα θα τυπώσεις. Είτε βάλεις 1, είτε βάλεις 10, τον ίδιο χρόνο θα κάνει. Λοιπόν, και το τελευταίο που θέλω να δείξω είναι το καινούριο Wave Release Filling που έχουν βάλει για να μειώσουν τις πιέσεις από την αποκόλληση του FEP. Αφού αυτός για μένα είναι ο νούμερο 1 παράγοντας αποτυχίας μιας εκτύπωσης. Αν αρχίσουν να αναπτύσσονται απότομα υψηλές πιέσεις αποκόλλησης λόγω της γεωμετρίας του μοντέλου, τότε αρχίζουν και τα προβλήματα. Αρχίζει το μοντέλο να ξεκολλάει από το build plate, αρχίζουν να σπάνε τα support, αρχίζουν να αποκολλούνται τα layers μεταξύ τους και δεν συμμαζεύεται. Γενικά τα παίρνεις όλα στο χέρι. Αυτό το film που έχουν δεν είναι λίο, έχει μια ελαφρώς ανάγλυφη υφή που αποτελείται από μικροσκοπικούς στόλους σε επίπεδο μικρόμετρο. Και τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Όταν θα πατήσει το build plate και θα πιέσει τη μεμβράνη με τη ρητίνη πάνω σε αυτό το film, τότε αυτομάτως δημιουργούνται κάποια μικρορεύματα αέρα ανάμεσα στο FEP και στο build plate που σπάνε το φαινόμενο της βεντούζας και έτσι το layer αποκολλείται πολύ πιο εύκολα από το FEP. Και δεν είναι το μόνο πράγμα που έχουν κάνει για να διαχειριστούν σωστά τις πιέσεις. Τα επόμενα αφορούν το Smart Intelligent που είπα, τα οποία θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Αυτά ήταν τα βασικά χαρακτηριστικά του Photon P1 που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Πιστεύω ότι δείχνουν ξεκάθαρα γιατί μιλάμε για ένα prosumer μηχάνημα. Δεν καλύπτει μόνο τον απαιτητικό χομπίστα, αλλά είναι ιδανικό και για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει τώρα και ψάχνει να βρει τον πρώτο του εκτυπωτή. Όλες αυτές οι αλλαγές που είδαμε, μαζί με το Intelligent Assistance που θα δούμε στο επόμενο βίντεο, δημιουργούν ένα σύστημα το οποίο μειώνει δραματικά τις αποτυχίες και σου δίνει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα χωρίς να βασανίζεσαι. Όλες οι φιγούρες που έχω τυπώσει είναι τυπωμένες στο 0,05 το ύψος. Ακόμα και αυτή εδώ η μικρή. Λοιπόν, η ανάλυση που αποδίδει και η λεπτομέρεια που αποδίδει στα ρούχα, στα κορδονάκια εδώ, στο μενταγιόν, είναι πραγματικά απίστευτη. Όπως εδώ ας πούμε. Εδώ. Κοιτάξτε εδώ τη λεπτομέρεια στα φτερά, στα ρούχα, εδώ στα σκηνάκια, τα οποία είναι τρίχες. Αυτά εδώ είναι τρίχες. Είναι πάρα πολύ δυνατός. Στα μάτια, τα κομμάτια του μεταξύ κουμπώνουν μεταξύ τους πάρα πολύ εύκολα, χωρίς να έχεις πρόβλημα. Είναι πολύ δυνατό.
Εδώ τώρα δεν ξέρω αν θα μπορέσω να το πιάσω στην κάμερα. Σίγουρα δεν φαίνεται από εδώ, αλλά θα προσπαθήσω να το κάνω με μακροφωτογράφια, να δείτε την υφή του δέρματος. Εδώ, παιδιά, σε αυτή τη φιγούρα πραγματικά έχεις μια καταπληκτική βάση για να την αναδείξεις στο βάψιμο. Είναι υπέροχο και οι συναρμογές που κάνω στα κομμάτια είναι πάρα πολύ καλές. Δηλαδή δεν σου αφήνει πολύ μεγάλα κενά, αυτό δεν έχει τριφτεί καθόλου. Ή εδώ. Ή σε αυτήν εδώ τη φιγούρα. Πάλι οι υφές του δέρματος είναι καταπληκτικές και η συναρμογή είναι τέλεια. Λοιπόν, κάπου εδώ θα σας αφήσω. Για το επόμενο βίντεο θα ανέβω πολύ σε κλίμακα. Ετοιμάζω κάτι πολύ μεγάλο. Οπότε, αν σας άρεσε αυτό που είδατε, κάντε ένα like και αφού με αντέξατε μέχρι το τέλος, κάντε και ένα subscribe για να μην χάσετε το θηρίο που έρχεται. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!